Οικογένειες που έβαλαν σε μία βαλίτσα λίγα υπάρχοντα και σκόρπισαν σε διαφορετικά σημεία του χάρτη. Αυτά τα Χριστούγεννα για κάποιους θα είναι διαφορετικά. Όπως για τη μόλις 10 ετών Βιταλίνα Μιγαλτσάν από την Ουκρανία, η οποία από την περασμένη άνοιξη ζει στην Κρήτη με τη γιαγιά της. Η μητέρα της και η αδερφή της βρίσκονται στη Λετωνία, όπου μπόρεσαν να βρουν πιο εύκολα δουλειά. Ο πατέρας παραμένει στα πεδία των μαχών. Μπαμπούσα, τέλκη. Ροντίνα. Мама, сестра в Латвії, а тато в Україні. Тому трішки, що? Да, але ми не здаватися не будемо, бо скоро до нас буде перемога йти. Раді стала, яка не бувала, над ветепом звізда. Уліпане та педія. Λείπονται τα αγώνια. Θέλει να τον αγκαλιάσω, θέλει να τον φιλήσω. Συγγενείς της Αλεξάνδρα Πριτούλκα δεν μπόρεσαν να μείνουν στην Ελλάδα για πολύ. Τα χρήματα δεν επαρκούσαν και έτσι έφυγαν και πάλι. Και αυτή δεν ήταν η μοναδική περίπτωση. Η οικογένειά μας είναι εκεί. Παίρνουμε τηλέφωνα, μιλάμε. Γιατί εδώ κάτσανε, απλά δεν μπορούν να κάτσουν γιατί έχουν δουλειές. Πριν Ιούνιο μήνα η νύφη και τα δύο αγωνάκια ήταν εδώ, σε αυτό το σπιτάκι μένανε που είμαστε τώρα. Αλλά δεν μπορούσε παραπάνω για να μένει. Δύο μήνες έμενε και έφυγε. Αυτές τις ημέρες, όπως και κάθε ημέρα από τις 24 Φεβρουαρίου του 2022, η σκέψη και η καρδιά των Ουκρανών που ζουν στην Κρήτη είναι κοντά στα αγαπημένα τους πρόσωπα. Παρακολουθούν καθημερινά τις ειδήσεις και περιμένουν με αγωνία πότε θα τελειώσει ο πόλεμος. Μια επικοινωνία μαζί τους, έστω και μια απλή καλημέρα, είναι η απόδειξη ότι είναι καλά. Σκέφτεσαι κάθε μέρα τι να γίνει. Αν ακούσεις 100 ρουκέτες πέφτανε, τι να σκεφτείς. Να σκέφτεσαι τι, αν να ζούσουν τα παιδιά, η οικογένεια, όλοι. Με το μυαλό στην πατρίδα δεν λησμονούν να τιμούν τα χριστουγεννιάτικα έθιμα. Είναι άλλωστε αυτά που κρατούν ζωντανή τη φλόγα της πατρίδας. Με ένα κόμπο στο λαιμό εύχονται ειρήνη και ησυχία. Να δρέτε πόμ σβίστα γιάσνα, να βεσβίζα σιάλα. Χριστούγεννα, Πάσχα, όλα εμείς φτιάχνουμε τα δικά μας. Ό,τι είναι έτοιμο, δεν ξεχνάμε. Πατρίδα είναι πατρίδα μας. Και το χρόνο το Χριστούγεννα θέλω να είμαι μαζί. Μαζί. Ты